Λοιπόν, για άλλη μια φορά είμαστε μαζί, ο καθηγητής Ηλίας Νικολόπουλος και ο Σωτήρης ο Σιώκος. Εγώ θα κάνω και το ρόλο του οικοδεσπότη σε μια εκπομπή που, όπως σας έχουμε συνηθίσει, περιστρέφεται γύρω από τις οικονομικές και κοινωνικές εξελίξεις. Δεν κάνουμε αποκλεισμούς σε εθνικό και ευρωπαϊκό χώρο και όχι μόνο. Θα μιλήσουμε με αφορμή πάντα την επικαιρότητα και βεβαίως στην πορεία θα δείτε μία συζήτηση και επί των αρχών και επί των οραμάτων και επί των τακτικών, όλα στο τραπέζι. Να καλωσορίσω το φίλο και σύντροφο Ηλία Νικολόπουλο, με τον οποίο είμαστε εδώ μαζί σε πολλές εκπομπές, και ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τον Γιώργο τον Παναγόπουλο, ο οποίος μας φιλοξενεί στο φιλόξενο αυτό χώρο. Λοιπόν, Ηλία μου, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα, Σωτήρη. Να πω κι εγώ ότι έχει, όπως και όλη η κοινή γνώμη, έχουμε συγκλονιστεί από την αυτοκτονία παύλα διαμαρτυρία του 75χρονου φαρμακοποιού του κυρίου Χριστούλα και με την επιστολή καταπέλτη που άφησε. Από ό,τι είπανε σήμερα μάρτυρες στο ραδιόφωνο, κατέβαινε και στο κίνημα των πλατιών και μίλησαν για αυτόν τα μέλη της πρωτοβουλίας το «Δεν πληρώνω, δεν πληρώνω». Χωρίς να είμαστε ψυχίατροι, ψυχαναλυτές, πολιτικά σχολιάζουμε το θέμα. Να πούμε μια γνώμη, να αρχίσω από τον Ηλία, ότι το θέμα των αυτοκτονιών δεν είναι η μοναδική περίπτωση. Βέβαια αυτή συγκλώνησε, είναι γεγονός, την κοινή γνώμη και θα τη συγκλονίζει ακόμα για πολύ καιρό. Είναι ένα φαινόμενο που έχει πάρει μαζικές διαστάσεις και μας έρχεται και από χώρες που προϋπήρξαν στα θέματα της κρίσης, και αναφέρομαι στην Αργεντινή. Εγώ θυμάμαι ένα περιστατικό παρόμοιο, όπου ο κόσμος κάπου μέσα στα επόμενα 60 λεπτά περικύκλωσε τα γραφεία στο Buenos Aires, το Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, τους ονόμασε δολοφόνους ηθικούς αυτουργούς και ζήτησε την παραπομπή τους στη δικαιοσύνη και βέβαια την απομάκρυνση αυτού του οργανισμού από τα δρόμενα της Αργεντινής. Λέω τώρα μια περίπτωση που τη θυμήθηκα όταν ερχόμουν εδώ. Λοιπόν, Ηλία, ας κάνουμε ένα πρώτο σχόλιο για αυτού του είδους τις εξεγέρσεις σε εισαγωγικά και πάμε για λόγους τιμής και μόνο, όχι για κάποια εκμετάλλευση πολιτική, να είμαστε σαφείς, για λόγους τιμής για έναν συνάνθρωπό μας, ο οποίος με τέτοιο τρόπο, τον οποίο συναντά κανένας είτε στο Θιβέτ όταν διαμαρτύρονται αυτοί οι λαοί και αυτοί οι άνθρωποι, οι συμπολίτες, για τέτοια πράγματα, αλλά εμείς τον τιμούμε τη μνήμη του, και βέβαια επειδή η κόρη του ανέφερε σήμερα ένα στίχο από τον επιτάφιο του Γιάννη Ρίτσου, ακριβώς εμείς υιοθετούμε αυτού του είδους τις λογικές και βέβαια είμαστε μαζί με την οικογένεια και θα είμαστε στο πλάι και μέσα σε ένα κίνημα το οποίο διεκδικεί αυτά που διεκδικεί. Ηλία, το σχόλιο σου. Ναι. Πολύ καλά έκανες και θίγεις αυτό το θέμα ως εισαγωγή στη σημερινή εκπομπή μας, διότι πρόκειται για ένα κεφαλαιώδες γεγονός που συντάραξε την ελληνική κοινή γνώμη και την ευρωπαϊκή και τη διεθνή. Πλην όμως πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι δεν είναι ένα τυχαίο γεγονός, προστίθεται σε μια σειρά αυτοκτονιών. Πλην όμως ο άνθρωπος που αυτοκτόνησε, παύλα δολοφονήθηκε στην ουσία από την πολιτική των ελληνικών κυβερνήσεων, ήταν πολιτικοποιημένος, ανήκε στον προοδευτικό χώρο, και το κείμενό του καθώς και η συνοδευτική επιστολή της κόρης του αποδεικνύουν ότι η ενέργειά του είχε ένα βαθύ πολιτικό περιεχόμενο και στρεφόταν κατά της πολιτικής που ακολουθείται από τις μνημονιακές κυβερνήσεις, οι οποίες υπηρετούν με συνέπεια το χρηματιστικό και χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο και υποβαθμίζουν τη ζωή
σε επικίνδυνο επίπεδο εκατομμυρίων ανθρώπων. Και δυστυχώς η ιστορία και η διαδικασία αυτή δεν έχει τελειώσει και θα θρηνήσουμε πολλά θύματα στη διαδικασία αυτή. Επομένως, ας μετατρέψουμε σε κίνημα αλληλεγγύης τη μνήμη αυτού του ανθρώπου, να τον θυμόμαστε πάντα και να μην αφήνουμε έτσι, πώς το λέμε το σύνθημα που βλέπω σε ορισμένες γειτονιές, κανείς στην κρίση μόνος. Αυτό είναι μια σημαντική παρακαταθήκη για τα κινήματα που αναπτύσσονται στον καιρό της κρίσης και συμφωνώ και εγώ με τον Ηλία. Τώρα, θα ήθελα να συμπληρώσω το εξής, ότι το μήνυμά του είναι και ένα είδος παρακαταθήκης, διότι είπε ο άνθρωπος ότι λόγω της προχωρισμένης του ηλικίας προτίμησε να δώσει αυτό το τέλος στη ζωή του με την έννοια της πολιτικής διαμαρτυρίας και ότι αν ήταν πιο νέος δεν θα δίσταζε να προχωρήσει σε πιο ενεργητικές μορφές αντίστασης και πάλης κατά της πολιτικής που ακολουθείται από την κυρίαρχη τάξη και τα κοινωνικά στρώματα που βρίσκονται στις παρυφές της, είτε έχουν εθνική διάσταση είτε διεθνή και ευρωπαϊκή. Τώρα διότι πλέον οι κυρίαρχες τάξεις των διαφόρων χωρών με τη χρηματιστική και χρηματοπιστωτική τους μορφή διαπλέκονται σε εθνικό, ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο. Σωστό. Και μιας και είμαστε, βέβαια εσύ ήσουνα και στη γενιά του 114, είχαμε αυτοπυρπόληση, όπως θυμάσαι, στα χρόνια της δικτατορίας στην πλατεία Συντάγματος. Ναι. Όχι, γιατί ακούω κάποια σχόλια, εγώ δεν θέλω να κακοχαρακτηρίσω κανένα συμπολίτη, ότι ένας άνθρωπος που δεν ήταν και στο στρατόπεδο της απόγνωσης, ήταν φαρμακοποιός, είχε ένα μορφωτικό επίπεδο κλπ. Πρέπει να κατανοήσουμε όμως τις διεξόδους των ανθρώπων και αυτός ο αντίστοιχος στη δικτατορία από την Ιταλία που ήρθε να αυτοπυρποληθεί στην Ελλάδα θα μπορούσε να είναι σπίτι του ή στις διακοπές του. Επομένως μην υποτιμούμε την στάση και επιλογή ανθρώπων με όποιο τρόπο που μπορεί να μην συμφωνούμε, εκφράζουν την πίστη σε ιδανικά ή σε αξίες με το δικό τους τρόπο, ο οποίος δεν είναι και πρωτοεμφανιζόμενος στην ανθρωπότητα. Σας είπα εγώ 2 παραδείγματα αμέσως. Λοιπόν, τώρα πάμε. Έχω υποσχεθεί, το είχα πει, μας άκουσαν στην προηγούμενη εκπομπή και με όλο τον βορβαδισμό των ειδήσεων, είτε από κυρίαρχης τάξης είτε και από την αριστερά σε ένα άλλο επίπεδο, μου είπαν να σχολιάσουμε τη σχέση Ελλάδας-Γερμανίας, βεβαίως με τον τρόπο μας και με τις σχέσεις που έχει αριστερά Ελλάδα και Γερμανία, διότι προκαλείται ένας πανικός και θέλουν από μας, ένας συμπολίτης δηλαδή, με την υπευθυνότητα που είδε από το διάλογο κλπ, να ρίξουμε φως σε όσες πλευρές μπορούμε απέναντι σε ένα θέμα το οποίο έχει πάρει πανευρωπαϊκές διαστάσεις και βεβαίως υπάρχουν διάφορες φωνές. Υπάρχουν τυφλές φωνές για τη Γερμανία βάζοντάς τους όλους μέσα, υπάρχουν φωνές άλλες διαφορετικές κλπ. Επομένως θα ήθελα ένα σχόλιο, δηλαδή το ερώτημά του εστιάζει στο πώς βλέπουμε και εσύ και εγώ, από ποια οπτική βλέπουμε τις σχέσεις Ελλάδας-Γερμανίας, τι συμβαίνει, πώς έχουμε φτάσει εδώ και τι θα μπορούσαμε να πούμε στους συμπολίτες μας. Ναι. Είναι κεφαλαιώδες αυτό το ερώτημα, πλην όμως πριν προχωρήσουμε στο να το προσεγγίσουμε εντελώς συγκεκριμένα ως σχέση Ελλάδας-Γερμανίας, χρειάζεται να τονίσουμε, πράγμα που δεν τονίζεται επαρκώς, ότι το κεφαλαιοκρατικό κέντρο, δηλαδή οι εξελιγμένες κεφαλαιοκρατικά χώρες, Βόρεια Αμερική, ΗΠΑ, Καναδάς, Ευρώπη, Ιαπωνία κλπ, αντιμετωπίζουν πλέον, λόγω της πολιτικής που έχει ακολουθηθεί από τις κυρίαρχες τάξεις, το μεγάλο πρόβλημα της αποδυνάμωσης παύλα παρακμής οικονομικής, κοινωνικής, πολιτικής, ηθικής, πολιτιστικής. Και αυτό δεν έχει συνειδητοποιηθεί σε μεγάλη έκταση. Το κέντρο ανάπτυξης από κεφαλοκρατική άποψη έχει μετατοπιστεί σε χώρες όπως είναι η Βραζιλία, η Κίνα, η Ινδία, η Ρωσία
και άλλες περιοχές. Οι οποίες λέγονται και αναδυόμενες οικονομίες, πολύ σωστά. Ναι. Η Νοτιοαφρικανική Ένωση Ναι, κλπ. Και για να μπορέσουμε να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, πρέπει να έχουμε υπόψη μας αυτή την αποδυνάμωση, παύλα παρακμή, σε όλο το φάσμα, από το οικονομικό μέχρι το πολιτιστικό του ευρωπαϊκού χώρου, και μπορούμε στη συνέχεια της συζήτησης να εξηγήσουμε και τους βαθύτερους λόγους που έχουμε αυτή την αποδυνάμωση, παύλα παρακμή. Διεξάγεται μια έντονη διαπάλη ανάμεσα στις κυρίαρχες τάξεις Ευρώπης σε βάρος των κυριαρχούμενων εκμεταλλευόμενων τάξεων για το πώς θα αντιμετωπιστεί η κατάσταση, μεταφέροντας το κόστος κυρίως στους εργαζόμενους, στους συνταξιούχους, στη νεολαία, δηλαδή στους επαγγελματίες, στους μικρομεσαίους, έτσι ώστε να διαφυλεχθούν τα κέρδη και ο τρόπος ζωής της κυρίαρχης τάξης και των κοινωνικών στρωμάτων που βρίσκονται στις παρυφές της. Εν τω μεταξύ, σε αυτή τη διαπάλη είναι φυσικό, μέσα εισαγωγικά το φυσικό, το κέντρο βάρους των συνεπειών να μεταφέρεται από το βορρά της Ευρώπης προς τον νότο. Και δεν είναι τυχαίο ότι το πρόβλημα το ελληνικό έχει σχέση με τις άλλες χώρες, Πορτογαλία, Ισπανία, Ιταλία, και βλέπουμε ότι ακόμα και στις σχέσεις Γερμανίας-Γαλλίας η χώρα που βγαίνει πιο ενισχυμένη είναι η Γερμανία, λόγω της δύναμης που έχει το γερμανικό κεφάλαιο, με την έννοια ότι κινιέται και στο βιομηχανικό επίπεδο και στο χρηματιστικό και το χρηματοπιστωτικό, έχει ισχυρές θέσεις. Συνεπώς βλέπουμε ότι τα προβλήματα είναι αρκετά σύνθετα και στη βάση αυτή η κυρίαρχη ελληνική τάξη, που έχει πλέον διάσταση κυρίως χρηματιστική, χρηματοπιστωτική, βλέπει να συνδέονται τα δικά της συμφέροντα με τις κυρίαρχες δυνάμεις Ευρώπης και κυρίως της Γερμανίας, και δέχονται την πολιτική της σε βάρος των λαϊκών κοινωνικών τάξεων, των εργαζομένων, των συνταξιούχων, των μισθωτών, των μικρομεσαίων, των επαγγελματιών στον ελλαδικό χώρο. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και στις άλλες χώρες του Νότου. Σε εμάς είναι πιο οξυμένο το πρόβλημα, λόγω του ότι είχαμε την κυριαρχία του πελατειακού δικομματικού συστήματος, που είχε τεράστιο κόστος για την κοινωνία μας, και βλέπουμε ότι δυστυχώς συνεχίζονται αυτές οι πρακτικές, εντός όμως του σχήματος που περιγράψαμε προηγουμένως. Εγώ να πω το εξής τώρα, ότι η γερμανική εργατική τάξη, η οποία βίωσε μία λιτότητα 10 ετών και με βάση το περίφημο σχέδιο του πρώην καγκελαρίου σοσιαλδημοκράτη Γκέρχαρντ Σρέντερ, όπου η στρατηγική ήταν να ωφεληθούν οι μεγάλες βιομηχανίες της Γερμανίας, οι μεγάλες τράπεζες. Και εδώ να κάνω μία στάση, διότι άκουσα κάτι συγκλονιστικό από την εκδήλωση του ΣΥΡΙΖΑ στο Εγάλεο. Είχε έρθει ένας Γερμανός ευρωβουλευτής, ο οποίος ζήτησε συγγνώμη από τον ελληνικό λαό. Ο πατέρας του είχε στρατολογηθεί από τα 16 από τα SS, ήρθε στην Ελλάδα μέλος του στρατού των κατακτητών. Στη συνέχεια πέρασε στο κίνημα ειρήνης της Γερμανίας ως αποδιοπομπαίος τράγος, και ο γιος του μας μίλησε, ο βουλευτής της Die Linke, της αριστεράς της Γερμανίας, ότι είναι σε ένα κίνημα στη Γερμανία κατά της Deutsche Bank, η οποία χρηματοδότησε το Auschwitz. Για να είμαστε σαφείς γύρω από το ρόλο των τραπεζών, δεν λέω όλων, αλλά εν πάση περιπτώσει με αυτή τη Γερμανία, με αυτούς τους ανθρώπους, απαντάω και στο φίλο μας, εμείς έχουμε ισχυρούς δεσμούς και έχουμε ένα μέτωπο ανοιχτό, διότι αυτοί οι βουλευτές στη Γερμανία υπερασπίστηκαν το αίτημα των γερμανικών αποζημιώσεων από τη Γερμανία στην Ελλάδα μες στη Γερμανική Βουλή, ακούγοντας πράγματα τα οποία δεν ακουγόταν ούτε στη δεκαετία του 20, ότι είναι κομμουνιστές επικίνδυνοι για την ενότητα και τη συνοχή της σημερινής Γερμανίας, και οπωσδήποτε δεν έχουμε καμία σχέση να αντικρούμε τους Γερμανούς πολίτες που έρχονται ως τουρίστες στην Ελλάδα. Δεν θέλω να ταυτιστούμε ως αριστερά με τέτοιου είδους σχέδια,
Εμείς δεν μπολώνουμε, δεν είμαστε εθνικιστές ούτε φανατικοί, δεν τα βάζουμε με το έθνος της Γερμανίας, τα βάζουμε με την άρχουσα τάξη της Γερμανίας και είμαστε αλληλέγγυοι με εκείνες τις δυνάμεις της Γερμανίας που είναι και θύματα αυτής της αυτοκρατορητής σε εισαγωγικά πολιτικής και η οποία έχει θύματα και την Ελλάδα ως χώρα λόγω των τοκογλυφικών επιτοκίων και όλων των σχέσεων των πολυεθνικών και με το εμπόριο που γίνεται στην Ελλάδα, μην πω ονόματα εταιριών, είναι γνωστά, και επομένως είναι και ο Ηλίας και εγώ είμαστε σαφείς γύρω από αυτό το πράγμα. Εν πάση περιπτώσει, εγώ όχι, πολύ καλά έκανες. προσωπικά... Και συνέδεσες και με την πολιτική του Σρέντερ που ξεκίνησε στη Γερμανία, ναι, σοσιαλδημοκράτης. Σε βάρος εργατικής τάξης. Βεβαίως. Επομένως, αυτά είναι τα όρια μεταξύ μας και εγώ προσωπικά, επειδή είμαι και λάτρης του μοντέλου του πνευματικού ανθρώπου που εισήγαγε ο Μπέρτολτ Μπρέχτ στη Γερμανία και στην ανθρωπότητα, ένας δηλωμένος εχθρός του ναζισμού, του καπιταλισμού, ένας κριτικός πολίτης απέναντι στον υπαρκτό σοσιαλισμό, επομένως νομίζω ότι αυτές οι ιδέες του Γκέτε, του Σίλερ, του Μπρέχτ, του Χάινε είναι αυτά που μας συνδέουν και σε επίπεδο πνευματικής παρακαταθήκης. Να κάνουμε δεν έχουμε δυνατότητα να σας βάλουμε μουσική, ζητούμε συγγνώμη γι' αυτό, να κάνω σαν διάλειμμα 2 ανακοινώσεις. Λοιπόν, η μία είναι ότι αύριο Σάββατο στην πινακοθήκη Γρηγοριάδη Μαρίνου Αντίπα 18 στο Ηράκλειο Αττικής, στον ΙΣΑΠ, 50 μέτρα είναι από τον ηλεκτρικό, θα παρουσιαστεί η ποιητική συλλογή της Γιώγιας Σιώκου Αρχαία Μέλισσα, μεταφρασμένη από τον David Connolly, το διάσημο μεταφραστή του Σεφέρη και του Ελίτη και του Ρίτσου στη Μεγάλη Βρετανία και γενικά στο κοινό, το αγγλικό κοινό. Θα μιλήσει ο Γιώργος ο Γρηγοριάδης, ένας βετεράνος της αριστεράς, γιατρός, χαρισματικός άνθρωπος, ο Καμπουρόπουλος σύμβουλος του Εθνικού Κέντρου Βιβλίου, ο Πέτρος ο Ζουμπουλάκης που βραβεύθηκε πρόσφατα από την Ακαδημία Αθηνών για το ζωγραφικό του έργο, για το σύνολο μάλλον του έργου του, θα απαγγείλει ο ηθοποιός Ρήγας Αξελός και θα παίξει κιθάρα και θα τραγουδήσει ο Πάνος Μπούσαλης, συνεργάτης του Χρήστου Λεοντή και ο ίδιος συνθέτης, είναι από τους νέους, από τη νέα γενιά των μουσικών, η οποία λαμπρύνει για μένα, χωρίς να είμαι ειδικός, το μουσικό μας χώρο, και θα συντονίσει ο Δημήτρης ο Πολίτης, ένας νέος επιστήμονας της βιβλιοθηκονομίας, ο οποίος είναι στην Ένωση Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης. Και την Κυριακή 11 η ώρα, μέσα στη Σωτηρία, εκεί που υπάρχει το μνημείο, 2 μνημεία των εκτελεσθέντων 41-44 και 47-52. Στο δεύτερο μνημείο είναι οι τελευταίοι εκτελεστέντες στη Σωτηρία, Νίκος Μπελογιάννης, Δημήτρης Μπάτσης, Νίκος Ηλίας ο Αργυριάδης και τώρα θα το θυμηθώ, θα το πω στην πορεία. Σε αυτή με αφορμή λοιπόν το χώρο εκεί, ο Νίκος Καλούμενος, μπράβο, Νίκος Καλούμενος, θα γίνει μία εκδήλωση, θα μιλήσει η Ιωάννα η Παπαθανασίου, ιστορικός και ερευνήτρια στα αρχεία σύγχρονης κοινωνικής ιστορίας. Ο Δημήτρης ο Παλαιοχωρίτης θα απαγγείλει τον άνθρωπο με τον γαρίφαλο του Γιάννη Ρίτσου, και μία ηθοποιός, η Κλεοπάτρα Ηροντήρη, θα μας θυμίσει την απολογία του Νίκου Μπελογιάννη το Φεβρουάριο του 52 στο στρατοδικείο της Αθήνας,
κατηγορούμενος για κατασκοπία με τον νόμο 375. Εμείς θέλουμε να θυμόμαστε όχι μουσιακά, όχι τιμώντας τα εικονίσματα που μου είπε κάποιος, αλλά τιμώντας τις παρακαταθήκες και του Μπάτσι και του Μπελογιάννη, που έχουν τρομακτική επικαιρότητα σε μια εποχή που η Ελλάδα βιώνει την εξάρτηση και την υποτέλεια, αλλά και βιώνει και την αντίσταση από την πλευρά της αριστεράς, πολιτικής και κοινωνικής, των απλών πολιτών ενάντια σε αυτή τη βαρβαρότητα που βιώνουμε. Αυτά ως ανακοινώσεις. Τώρα, Ηλία, θέλω να ζητήσουμε τη συνδρομή του κυρίου Γιώργου Παναγόπουλου για ένα τεχνικό πρόβλημα. Λοιπόν, άρα συνεχίζουμε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, μιας και είσαι και εσύ από αυτούς που μου είπες μάλιστα ότι έχεις την πρώτη έκδοση του Δημήτρη Μπάτση του 1947, όπως μου είπες. Η βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα είναι το έργο αυτό, το οποίο από ό,τι γνωρίζω εκδόθηκε το 1977 και μία τρίτη τελευταία έκδοση πριν από 2-3 χρόνια, που είναι πρόλογος και της Έλλης Παπά και του Νίκου Μπελογιάννη Ιού και του Νίκου Κιτσίκη. Επανέρχεται ο πρόλογος του πρώην πρίτανη του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και συντονιστή μιας επιστημονικής ομάδας από την περίοδο της κατοχής γύρω από τα θέματα της ανάπτυξης κλπ. Βγάζανε και ένα περιοδικό πολύ καλό. Ένα περιοδικό, μπράβο, ναι. Λοιπόν, επειδή επίσης κάποιοι άνθρωποι μας είπαν ότι κάνουμε μουσιακή αναπαράσταση, θέλω να μου πεις πού είναι η επικαιρότητα του έργου του Μπάτση εις τα καθημάς. Πώς το βλέπεις εσύ? Είναι, πέρα από το επιστημονικό περιεχόμενο που περιέχει το βιβλίο και έχει διαχρονική αξία λόγω της μεθοδολογίας του και του τρόπου που αντιμετώπιζε τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας εκείνη την περίοδο, έχει πολύ μεγάλη σημασία με την έννοια ότι πλέον καταφάνηκε και σχετίζεται και με το φαινόμενο που είπαμε πριν της αποδυνάμωσης παρακμής του ευρωπαϊκού χώρου, του ότι στον ελλαδικό χώρο επικράτησε ένα μοντέλο που δεν έδινε έμφαση στην ουσιαστική ανάπτυξη της οικονομίας από παραγωγική άποψη, αλλά επικεντρωνόταν στη μετανάστευση, στην ανάπτυξη μέσα εισαγωγικά της γεωργίας και του τουρισμού και κυρίως εμπορομεσητικών δραστηριοτήτων, και απέφευγε να αναπτυχθούν δραστηριότητες παραγωγικές οι οποίες θα οδηγούσαν σε μια ανάπτυξη οικονομική, τεχνολογική και καινοτομική της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας με θετικές επιπτώσεις σε όλους τους τομείς, διότι θα υπήρχε ένας ορθολογικισμός που θα μας χαρακτήριζε και όχι η σημερινή κατάσταση η οποία μας οδήγησε στο σημερινό αντιπαραγωγικό αδιέξοδο, όπου έχει εκμηδενιστεί τελείως η παραγωγική βάση της ελληνικής, η παραγωγική βάση της ελληνικής οικονομίας, με αποτέλεσμα η κοινωνία μας να βρίσκεται σήμερα σε καθολικό αδιέξοδο, με την έννοια ότι χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια σήμερα για να την επαναπροσανατολίσουμε σε πιο παραγωγικές κατευθύνσεις. Και όπως καταλαβαίνουμε, λόγω της παγκοσμιοποίησης οικονομίας, αυτού του είδους οι προσανατολισμοί είναι πολύ δύσκολοι σήμερα, ενώ πιο παλιά ήταν πολύ πιο εύκολοι, όπως ανέπτυσε τότε στο βιβλίο του Μπάσης, που υποστήριζε ένα παραγωγικό μοντέλο ανάπτυξης ελληνικής οικονομίας, διότι πρέπει να συνδεθεί και να συνδυαστεί με προσπάθειες και άλλων λαών και εθνών.
Γι' αυτό το λόγο αυτά τα προβλήματα πλέον έχουν πολύ μεγάλη επικαιρότητα και αυτές οι αναδρομές σε τρόπους αντιμετώπισης των ελληνικών προβλημάτων της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας στο παρελθόν και των λύσεων που προτείνονταν, ανεξάρτητα αν δεν υλοποιήθηκαν, έχουν τεράστια σημασία, διότι μας βοηθάνε να συλλάβουμε καλύτερα την ανάγκη του παραγωγικού αναπροσανατολισμού της ελληνικής οικονομίας και της Ευρώπης σε τελευταία ανάλυση. Και πιστεύω στη διάρκεια της συζήτησης να μας δοθεί η δυνατότητα να εξηγήσουμε πού οφείλεται αυτή η αποδυνάμωση και παρακμή του κεφαλοκρατικού κέντρου και ειδικότερα της Ευρώπης, με τις γνωστές συνέπειες. Να ζητήσουμε πάλι τη συνδρομή, διότι στην εικόνα μας εδώ δεν φαίνεσαι, Ηλία. Ναι. Να μας κάνει ο Γιώργος. Και το αυτό φαινόμαστε. Α, τι. Πρέπει να φαινόμαστε, έτσι. Α, ωραία. Λοιπόν, Ναι. Συγγνώμη, δεν είμαστε τεχνικοί. Λοιπόν, εγώ αυτό το μήνυμα που πήρα από το βιβλίο του Μπάτσι, «Βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα», είναι το εξής, ότι μάλιστα ένα θέμα που μου έκανε εντύπωση, τρομακτικά επίκαιρο, είναι που μιλάει για την ενεργειακή βάση της οικονομίας. Έχει ένα ολόκληρο κεφάλαιο, είναι αυτό, το οποίο είναι τρομακτικά επίκαιρο. Διαβάζω αυτές τις μέρες και από εκπομπές ότι από το 1938 είχαν δοθεί επιμεταξά εντολές σε αμερικάνικες εταιρείες να ψάξουν το περίφημο θέμα των υδρογονανθράκων. Όπως ξέρουμε μέχρι σήμερα δεν έχουμε σημαντικά αποτελέσματα και ανάληψη πολιτικών στο θέμα αυτό. Ο Δημήτρης Μπάτσης και η αριστερά συνολικά έβαλε το θέμα της ενεργειακής βάσης της χώρας. Υπάρχει άλλο ένα τρομακτικά επίκαιρο κεφάλαιο για την οικονομική εξωτερική πολιτική, όπου και ο Μπάτσης και ο Νίκος ο Κιτσίκης, που εδώ με την αφορμή εγώ θα πρότεινα στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο να τιμηθεί δεόντως ο καθηγητής αυτός, και το επιστημονικό του έργο έχει πολύ μεγάλη επικαιρότητα και να είναι αφορμή να στηριχθεί και ο θεσμός του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ενός ιδρύματος επιστημονικού το οποίο διαπρέπει παρόλη την υποχρηματοδότηση και παρόλες τις επιθέσεις που γίνονται από τους όψιμους νεοφιλελεύθερους και μη. Επίσης στην οικονομική εξωτερική πολιτική, παρόλο ότι ο κόσμος τότε ήταν αλλιώς δομημένος από ό,τι είναι σήμερα, το εξήγησε ο Ηλίας πως είναι σήμερα, βάζει κατευθύνσεις και μεθοδολογία η οποία είναι άκρος απαραίτητη για σήμερα και για σήμερα. Επομένως μπορούμε και επίσης τονίζει, μάλλον σημειώνει και ο Μπάτσης και ο Νίκος Κιτσίκης, ότι εμείς δεν είμαστε συλλήβδιν κατά του εξωτερικού δανεισμού, στιγματίζουν όμως την πολιτική του ελληνικού αστισμού, όπου χρησιμοποίησε τα δάνεια χωρίς να είναι ενταγμένα σε έναν εθνικό σχεδιασμό ως εργαλεία ανάπτυξης, αλλά ήταν εργαλεία υποδούλωσης σε πολιτικές οι οποίες όπως σήμερα έφταναν μέχρι το μεδούλι της εξάρτησης πώς λέει σήμερα ένας καθηγητής, ότι η Ελλάδα έχει γίνει ένα μη βιώσιμο προτεκτοράτο. Ανεξάρτητα αν συμφωνούμε στις αναλύσεις, τον τίτλο λέω μόνο, όμως πιστεύω ότι και ο Μπάτσης και ο Κιτσίκης έβαλαν θέματα τα οποία και σήμερα είναι τρομακτικά επίκαιρα. Επομένως, ένας από τους λόγους που αναλύθηκε η πρωτοβουλία να τιμήσουμε τον Μπελογιάννη και τον Μπάτσι, ο Μπελογιάννης, δεν ξέρω αν το ξέρετε, έχει γράψει ένα βιβλίο, το Ξένο Κεφάλαιο στην Ελλάδα, ο οποίος παρόλο ότι ήταν σε συνθήκες διωγμών, εξοριών και φυλακίσεων, μπόρεσε να δει πηγές αξιόπιστες για την εποχή εκείνη. Θυμίζω στον καθηγητή εδώ Βαρβαρέσος, Ζολώτας, Ανδρεάδης, Αγγελόπουλος, και είχε τα στοιχεία εκείνα που του τεκμηρίωσαν την φιλοσοφική κομμουνιστική άποψη της εποχής, ότι ο ελληνικός αστισμός οδηγεί την οικονομία
στα βράχια και στην μη ανάπτυξη και την έκανε βέβαια μια ψωροκόστενα με βάση τις επιβολές και των ξένων. Και επίσης μ' άρεσε πολύ μια παρατήρηση του Νίκου Κιτσίκη για το σχέδιο Marshall. Είναι πολλοί που ακόμα και σήμερα επικαλούνται ένα ευρωπαϊκό σχέδιο Marshall. Αλλά και αυτό το σχέδιο Marshall με βάση τους διανοητές της αριστεράς δεν ήταν ένα εργαλείο ανάπτυξης, τα περισσότερα λεφτά δεν πήγαν για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας και όποιοι αναμασούν συνθήματα χωρίς να δίνουν περιεχόμενο και να έχουν τεκμηρίωση δεν ωφελούν και δεν προσθέτουν τίποτα στην οικονομική και την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Σωστά το επισημαίνεις αυτό για το σχέδιο Marshall. Όπως έχει φανεί από σχετικά στοιχεία και έρευνες, μέσα στο σχέδιο Marshall υπήρχε η απέτηση να εισαχθεί στην Ελλάδα, ενώ είχαμε βιομηχανία καπνού που ήταν και αξιόλογη και καλλιέργειες καπνού, πιο ήπιες κλπ, του αμερικάνικου καπνού σε βάρος του ελληνικού που είχε σοβαρές συνέπειες σε ό,τι αφορά μια κατηγορία αγροτών και βιομηχανικών δραστηριοτήτων. Αλλά το θέμα του δανεισμού, και εδώ θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, δεν είναι κακό να δανείζεσαι, αρκεί τα δάνεια να αξιοποιούνται παραγωγικά. Έτσι. Και να σου εξασφαλίζουν τη δυνατότητα της αναχρηματοδότησής τους. Βεβαίως. Φυσικά από τα δάνεια της ανεξαρτησίας, εκεί ήταν ένα παιχνίδι των τοκογλύφων, ξένων και ντόπιων, οι οποίοι νέμονταν το δανεισμό σε βάρος οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης της χώρας. Και δεν είναι τυχαίο ότι τις τελευταίες δεκαετίες είχαμε μια κάποια ανάπτυξη, αλλά αυτή ήταν στρεβλή, διότι δεν έγινε με πάταξη φοροδιαφυγής, δεν έγινε με ανάπτυξη παραγωγικών δραστηριοτήτων, δεν έγινε με ανάπτυξη ουσιαστική της παιδείας, της τεχνολογίας, της καινοτομίας, αλλά δανειζόμασταν για να κάνουμε μια κάποια αναδιανομή του πλούτου χωρίς να θίγουμε τα κατεστημένα συμφέροντα, που όπως ξέρουμε επικεντρώνονται στη φοροδιαφυγή και την εισφοροδιαφυγή εδώ στην Ελλάδα, στο πελατειακό σύστημα, τις προμήθειες και όλες αυτές τις ιστορίες. Ηλία, παίρνω την θέση 7. Ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται, από ό,τι γνωρίζω, με βάση μια επιτροπή τεκμηρίωσης με το Γιάννη το Δραγασάκη συντονιστή για την παρουσίαση, νομίζω θα αναρτηθεί στο διαδίκτυο εντός των ημερών, μιας πρότασης. Παίρνω μία η οποία για μένα έχει συνέχεια στις απόψεις της αριστεράς που είχαν υποβληθεί στο τέλος της δεκαετίας του 40. Δηλαδή μέτρα για την οικονομική ανασυγκρότηση της χώρας και για ένα νέο παραγωγικό και αναπτυξιακό μοντέλο στη βάση των αναγκών της κοινωνίας και της προστασίας του περιβάλλοντος. Θέλω να πω το εξής, αυτές να του δίνω του Ηλία την ερώτηση αυτή να το συζητήσουμε, είναι για μένα τουλάχιστον είναι μια συνέχεια, ανεξάρτητα αν δεν είναι το ίδιο διατυπωμένη σε διάφορες εποχές, και η ΕΔΑ είχε απόψεις για την ανασυγκρότηση της χώρας και την ανάπτυξη. Εγώ όμως θα επικαλεστώ, είχε έρθει στην Ελλάδα ο πρώην Υπουργός Οικονομικών της Αργεντινής την εποχή της κρίσης, το 2001, ο οποίος είπε σε μια συνέντευξη, δεν θυμάμαι αν ήταν στην εποχή, σε ποια εφημερίδα, ότι το δίλημμα για την Αργεντινή, όπως είναι και για σήμερα στην Ελλάδα, είναι θα πληρωθούν οι δανειστές ή οι μισθοί και οι συντάξεις. Και βέβαια η επιλογή όχι μιας αριστερής κυβέρνησης, μιας πατριωτικής, να το πω έτσι, χωρίς εισαγωγικά, ήταν ότι προηγούνται οι μισθοί και οι συντάξεις, προηγείται η ανασυγκρότηση και η ανάκαμψη της οικονομίας και σε μια πορεία θα κουβεντιάσουμε με τους δανειστές τον τρόπο και το σχέδιο αποπληρωμής των δανείων αυτών. Μήπως πρέπει εγώ για όλο το θέμα σε καλώ να μιλήσουμε και για αν τέτοιες προτάσεις στο πνεύμα τους είναι και ειδικά ανεπτυγμένες, αλλά δεν νομίζεις ότι υπάρχει μια συνέχεια και με την ελληνική αριστερά αλλά και με αυτές τις αποφάσεις άλλων κυβερνήσεων που πέρασαν από τη δίνη της κρίσης, ότι πρέπει να πάρουμε υπόψη αυτή την εμπειρία
και να την αξιοποιήσουμε σήμερα με τον καλύτερο τρόπο. Όχι, σωστά μπαίνει το πρόβλημα, διότι και εκείνη την περίοδο οι σχετικές προτάσεις και οι επεξεργασίες που είχαν γίνει επικεντρωνόντουσαν στο να αναπτυχθεί παραγωγικά ο ελλαδικός χώρος και να έχει δημιουργικές οικονομικές σχέσεις με τις άλλες εθνικές οικονομίες. Δεν έβλεπαν ότι η ελληνική οικονομία θα είναι μια κλειστή οικονομία, απέναντίας. Έβλεπαν αυτή την παραγωγική ανάπτυξη του ελλαδικού χώρου σε στενή σχέση με τις διεθνείς οικονομικές σχέσεις. Και στο γενικότερο επίπεδο, επειδή δεν είναι ίσως και πολύ γνωστό, είναι και η θεωρία που είχε διατυπώσει ο ίδιος ο Νίκος Ζαχαριάδης, ότι ο ελλαδικός χώρος είναι ένας ιδιόμορφος χώρος που πρέπει να κινιέται σε ουδέτερο έδαφος περισσότερο σε σχέση με τα δύο μπλοκ της εποχής. Απόψεις δηλαδή πολύ προχωρημένες για την εποχή τους και στο οικονομικό επίπεδο με το βιβλίο του Μπάτζη και τις επιστημονικές ομάδες που είχαν διαμορφωθεί τότε από προοδευτικές δυνάμεις και με την πολιτική τοποθέτηση τότε του Νίκου Ζαχαριάδη που ήταν γραμματέας του ΚΚ. Σήμερα βλέπουμε ότι η μη επικράτηση αυτών των απόψεων οδήγησαν στα σημερινά αδιέξοδα σε συνδυασμό με τα λάθη που συνεχίστηκαν τις δεκαετίες που επακολούθησαν. Και μάλιστα και σήμερα βλέπουμε πού είναι το δράμα, ότι ο ελληνικός λαός υφίσταται θυσίες χωρίς προοπτική ανασυγκρότησης παραγωγικής του ελλαδικού χώρου. Δανείζεσαι στην ουσία για να εξοφλείς τους δανειστές, δηλαδή να εξυπηρετείς το χρηματιστικό και χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο. Και πολύ σωστά ανέφερε στο παράδειγμα του Υπουργού Οικονομικών της Αργεντινής, διότι αν δεν αξιοποιείς ένα τμήμα των δανείων, δεν στεκόμαστε τώρα πώς συνάφθηκαν, ξέρουμε ότι είναι σε λαθεμένη βάση, δεν έγιναν διαπραγματεύσεις κτλ. Αλλά τι γίνεται, ένα τμήμα των δανείων, πέρα από το ότι να εξασφαλίζουν μισθούς, συντάξεις, το περιεχόμενο του κράτους πρόνοιας που καταλύεται βαθμία και μάλιστα με πολύ γρήγορους ρυθμούς και τείνει να εκμηδενιστεί πλέον στη χώρα μας. Το θέμα είναι ότι πρέπει να εξασφαλίζεις παραγωγικές επενδύσεις και δραστηριότητες που σου δίνουν τη δυνατότητα να μπεις δυναμικά στο διεθνή καταμερισμό της εργασίας. Και γι' αυτό το λόγο είναι αδιέξοδη από κάθε άποψη πολιτική η οποία ακολουθείται. Και μάλιστα χρειάζεται πλέον συνεργασία και με άλλες δυνάμεις του ευρωπαϊκού χώρου που έχουν τέτοιους προσανατολισμούς, ώστε να αντιστραφεί η πολιτική η οποία επιβάλλεται από τις κυρίαρχες δυνάμεις που έχουν κυρίως χρηματιστική και χρηματοπιστωτική υπόσταση. Και δεν είναι τυχαίο ότι έχουν έρθει στο προσκήνιο των πρωθυπουργών άνθρωποι οι οποίοι στην ουσία είναι τραπεζίτες, όπως είναι ο Μόντι, όπως είναι ο δικός μας ο Παπαδήμος ή ο Ντράγκη που έχει πάει στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα κτλ. Αυτά τα πράγματα πρέπει να συνειδητοποιηθούν από τον κόσμο και όλα αυτά τα μέτρα που είναι πολύ σωστά που αναφέρεις, πότε έχει επεξεργαστεί ο ΣΥΡΙΖΑ και προβάλλει, θα πρέπει όμως για να έχουν επιτυχία να συνδυαστούν, διότι δεν μπορεί να αποτραπεί το πρόβλημα της αποδυνάμωσης και της παρακμής Ευρώπης αν δεν συνδυαστεί με αλλαγές του τρόπου παραγωγής. Όπως είπαμε, αναπροσανατολισμός του παραγωγικού μοντέλου, αλλά πλέον μπαίνει θέμα ότι οι ίδιες οι κυρίαρχες κεφαλοκρατικές σχέσεις παραγωγής οδηγούν σε αυτά τα αδιέξοδα. Χρειάζεται νέες σχέσεις παραγωγής, χρειάζεται να περάσουμε σε μορφές αυτοδιαχείρισης, άμεσης δημοκρατίας, αυτοδιοίκησης, αυτοοργάνωσης, συνεταιρισμών, κοινοπραξιών. Μορφές δηλαδή που προωθεί πλέον με ριζοσπαστικό τρόπο η αλληλέγγυα οικονομία, μάλιστα με την εμπειρία, τη δυναμική που διαμορφώνεται στον χώρο της Λατινικής Αμερικής. Πρέπει να κινούμε και σε τέτοιες κατευθύνσεις, διότι αν κινηθεί σε ένα πλαίσιο διόρθωση του κεφαλοκρατικού τρόπου παραγωγής, αργά ή γρήγορα φτάνει στα ίδια αποτελέσματα. Πλέον έχουν επικρατήσει δυνάμεις που εκφράζουν το χρηματιστικό και χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο και αδιαφορούν για παραγωγικές δραστηριότητες, για κοινωνικές πολιτικές, για πολιτικές προάσπισης εργασιακής δύναμης, της νεολαίας, της απασχόλησης δηλαδή της νεολαίας κλπ. Χρειάζεται δηλαδή να είναι ακόμα περισσότερο τολμηρή η αριστερά στην Ελλάδα και να χαράξει ένα όραμα και για την ελληνική κοινωνία αλλά και για τον ευρωπαϊκό χώρο. Ναι, αυτό θέλω να πω το εξής, ότι πρέπει να γυρίσουμε στο Μάρξ, είναι τρομακτικά επίκαιρος με τους δημοκρατικά συνεταιρισμένους παραγωγούς. Αυτό είναι ένας στόχος, ένα όραμα, το οποίο υπηρετείται και με τις προσπάθειες που είπε ο καθηγητής με την αλληλέγγυα οικονομία και βέβαια σπέρματα της οποίας είναι
η παραγωγή της πατάτες να πουλάνε κατευθείαν στους καταναλωτές, βγάζοντας από τη μέση τους μεσάζοντες την εσχροκέρδεια και τις παρεμβάσεις. Αλλά θα σας πω όμως ότι στην Αργεντινή οι εργάτες στον καιρό της κρίσης κατέλαβαν τα εργοστάσια που άφησαν οι καπιταλιστές και έκαναν μία underground από τα κάτω ανταλλακτική οικονομία. Το εργοστάσιο που έβγαζε ήδη υγιεινής αντάλλασε προϊόντα με εργοστάσια που έφτιαχνε τρόφιμα, με ένα άλλο εργοστάσιο που έφτιαχνε χαρτικά είδη, με ένα άλλο εργοστάσιο που έφτιαχνε ηλεκτρονικά μηχανήματα. Και πρέπει να σας πω ότι αυτή η οικονομία διήρκησε 10 χρόνια, διότι αυτή η οικονομία βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να είναι μια όαση μέσα στον καπιταλισμό, θα πρέπει να στηριχθεί και να ενισχυθεί. Στη ΔΕ Ισπανία υπάρχουν περιοχές που έχει γίνει αυτό το εγχείρημα, έχουν τοπικό νόμισμα, έχουν τοπική τράπεζα και επιπλέον αξιοποιούν τις δομές της υγείας, τις δημόσιες δομές της υγείας και της παιδείας, και εν πάση περιπτώσει η δικιά μας αριστερά είναι υπέρ αυτού του τρόπου, του τρίτου πυλώνα, όχι όπως τον έφεγε ο Τόνι Μπλερ βέβαια, ότι πέρα από τον καπιταλισμό και τους ιδιώτες υπάρχει και η τρίτη άποψη των συνεταιρισμένων παραγωγών, η οποία βέβαια μπορεί να κάνει θαύματα, και απαντούμε και σε αυτούς που λένε εσείς περιμένετε να γίνει σοσιαλισμός στη γη. Υπάρχουν να πω και βήματα τα οποία καθόλου δεν υποτιμούμε. Αυτός ο εινοποιητικός συνεταιρισμός στη Βέρεια, αν θυμάμαι καλά, ο οποίος κάνει εξαγωγές στην Κίνα κρασιού, μετά από 9 χρόνια η διοίκηση τα βάλε κάτω και έκανε έναν εξαγωγικό προσανατολισμό, που σημαίνει ότι μπορεί να υπάρχουν βιώσιμοι συνεταιρισμοί. Εμείς έχουμε μείνει στην άποψη, και σωστή ήταν η πραγματικότητα, αλωμένων των συνεταιρισμών από το πελατειακό κράτος. Υπάρχουν γυναίκες στη Σιτία που έχουν κάνει συνεταιρισμό με είδη υφαντικής, τα οποία εξάγονται στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Ευρώπη και στην Ιαπωνία, εξάγοντας ουσιαστικά την ελληνική λαϊκή παράδοση, και βέβαια μέσα από υγιείς εμπορικές σχέσεις, χωρίς να επεμβαίνουν μεγάλα κεφαλοκρατικά συγκροτήματα και χωρίς να πιέζουν την εργασία και τον... Επομένως αυτά ενταγμένα σε ένα πολύ μεγάλο κίνημα, διότι η κρίση δεν είναι ούτε ελληνική, ούτε πορτογαλική, ούτε ισπανική, είναι κρίση του παγκόσμιου καπιταλιστικού συστήματος, το οποίο έχει πάρει μία μορφή του νεοφιλελεύθερου καπιταλισμού, αλλά είναι ο καπιταλισμός στα θεμέλια του, είναι αυτός ο οποίος δεν δίνει διέξοδο, και όχι μόνο δεν δίνει διέξοδο, δολοφονεί τη φύση, δολοφονεί τους ανθρώπους, αυτοϋπονομεύεται ο ίδιος και έχει μία εχθρότητα. Διάβαζα τον Ντόμσεν, τον επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Ελλάδα, έχουν ένα μίσος ότι η Ελλάδα, αν αποκτήσει μισθούς Βουλγαρίας, εγώ θα του έλεγα μεσογειακού Μπαγκλαντές, να είναι πολύ πιο σαφής και ομός, τότε μόνο θα αυξηθεί η παραγωγικότητα και θα ανακάμψει η χώρα. Και μιλάμε για έναν οργανισμό που εξύψωνε τον Τζαουσέσκου, ότι εξαφάνισε το εξωτερικό χρέος με λιτότητα των πολιτών της Ρουμανίας. Αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να ανατραπούν, διότι παραβιάζουν και το ίδιο το καταστατικό του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, και όπως είπε ο Ηλίας, και η ελληνική αριστερά πρέπει πρώτα να βάζει τα πράγματα στο βάθρο της και από εκεί και πέρα να λέει στον κόσμο με πλήρη αλήθεια και παρησία ότι αυτό το βήμα είναι πρώτο, η προοπτική και το όραμα είναι αυτό, και θα πρέπει να προχωρήσουμε συντεταγμένα και να παίρνουμε διδάγματα από την κρίση, και όχι να κάνουμε έναν καπιταλισμό καλύτερο, και όχι να κάνουμε φτιασιδώματα, και όχι να ξαναπέσουμε σε κρίση μετά από 5, 10, 15 χρόνια κλπ. Είναι μια συζήτηση την οποία έχουμε ξανακάνει. Λοιπόν, ακριβώς αυτά τα σημεία είναι κέρια με την εξής έννοια, ότι βλέπουμε ότι η ελληνική οικονομία και κοινωνία έχει μπλοκαριστεί σε μεγάλο βαθμό, και παρά τις τολμηρές προτάσεις που υπάρχουν, λείπει η σύνδεση αυτών των προτάσεων με μια οραματική διέξοδο, με μια οραματική διέξοδο,
η οποία θα είναι συγκεκριμένη, όχι αφηρημένη, και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ακόμα από την περίοδο της τουρκοκρατίας ο ελληνισμός επιβίωσε αναπτύσσοντας πρωτότυπες και ιδιότυπες οικονομικές μορφές. Τα αμπελάκια. Στο Σωρινό, αμπελάκια και άλλες περιοχές. Δεν ήταν ακριβώς συνεταιρισμοί, ήταν με ιδιότυπα οικονομικά μορφώματα που είχαν και συνεταιριστικά χαρακτηριστικά, αλλά ήταν ιδιότυπα οικονομικά μορφώματα που έδιναν τη δυνατότητα να αναπτύσσονται παραγωγικές δραστηριότητες με ευρωπαϊκή διάσταση, δηλαδή είχαν διέξοδο στην ευρωπαϊκή αγορά. Αργότερα, για πολλούς και διαφόρους λόγους, παρήκμασαν όλα αυτά τα πράγματα, αλλά δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε τώρα, έχουν τεράστιο ενδιαφέρον. Διότι υπάρχει κίνδυνος να οδηγηθεί η ελληνική κοινωνία σε μια κατάσταση αντιεξόδου, η οποία θα οδηγεί σε τυφλές εξεγέρσεις. Το θέμα είναι να έχουμε μια αγωνιστική κινητοποίηση, μια διαδικασία αντιστασιακή, η οποία προχωράει συντεταγμένα, όπως είπες, στο βαθμό που είναι δυνατό, σε μια λύση του ελληνικού προβλήματος, που είναι ένα πρόβλημα που άπτεται όλων των επιπέδων, από την οικονομία μέχρι τον πολιτισμό. Δεν είναι τυχαίο ότι ο δικομματισμός και το πελατειακό σύστημα κατακερμάτισε και την κοινωνία μας και τους εργαζόμενους και τα διάφορα κοινωνικά στρέμματα, στρέφοντας το ένα ενάντια στο άλλο. Ήδη δημιουργούνται τώρα οι όροι ενοποίησής τους, αλλά θα πρέπει να αναλυφθούν πρωτοβουλίες με αφετηρία τα μέτρα τα οποία έχουν επεξεργαστεί οι ριζοσπαστικοί προοδευτικοί φορείς και ιδιαίτερα ο ΣΥΡΙΖΑ, σε συνδυασμό με ένα όραμα που δίνει ριζική λύση στα προβλήματα του ελλαδικού χώρου, αλλά τα συνδέει και με την ευρωπαϊκή κρίση και με την παγκόσμια. Δηλαδή, πλέον, πέρα από την εθνική διάσταση που πρέπει να έχουν οι αγώνες και οι κινητοποιήσεις, πρέπει να έχουν σύνδεση ευρωπαϊκή και διεθνή. Διότι διαφορετικά δεν αντιμετωπίζεται σε συνθήκες παγκοσμιοποίησης οικονομίας η κυριαρχία και η βαρβαρότητα που εισάγει το χρηματιστικό και χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο. Τους βλέπουμε εδώ, αδιαφορούν. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι η σωτηρία των δανειστών, των χρηματιστών, του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου κλπ. Και εδώ πρέπει να συνειδητοποιηθεί ότι δεν απειλείται μόνο η δημόσια ιδιοκτησία, ο δημόσιος πλούτος, αλλά στόχος είναι και ο ιδιωτικός πλούτος. Τα σπίτια, οι βίλες, τα εξοχικά, οι περιουσίες των Ελλήνων κλπ. Διότι μπαίνουν σε διαδικασίες που αφήνουν εκτεθειμένο τον ελληνικό πληθυσμό, ο οποίος έχει ανοιχτεί με δάνεια, του ρίχνουν το βιωτικό επίπεδο, το εισόδημά του καταραίει και δημιουργείται μια διαδικασία λαιλασίας και του ιδιωτικού πλούτου πέρα από τον δημόσιο, από τις κυρίαρχες τάξεις, είτε αυτές έχουν ελληνική έκφραση μέσα εισαγωγικά, είτε ευρωπαϊκή είτε διεθνή. Απειλείται δηλαδή με αφανισμό και εξαθλίωση το σύνολο σχεδόν των εργαζομένων, των μικρομεσαίων, των επαγγελματιών, των συνταξιούχων και η νεολαία ιδιαίτερα, ας πούμε, υποφέρει. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλά παιδιά που είναι μορφωμένα και έχουν τη δυνατότητα φεύγουν στο εξωτερικό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή οι ελληνικές οικογένειες που έχουν υποστεί τεράστιες οικονομικές θυσίες για να σπουδάσουν τα παιδιά τους και η ελληνική πολιτεία χρηματοδοτούν τις πιο εξελιγμένες οικονομίες με επιστημονικό-τεχνικό προσωπικό, χωρίς να έχουν ξοδέψει τίποτα όλες αυτές τις οικονομίες και κοινωνίες. Ο Ηλίας με τροφοδότησε με προβληματισμό, τον οποίον διάβασα και είπα ότι πρέπει η αριστερά να εμβαθύνει. Ο Ζίζεκ είναι ένας φιλόσοφος που είχε έρθει στην Ελλάδα, δεν θυμάμαι τώρα αν είναι από την Εσθονία ή τη Σλοβενία. Σλοβενία. Πρώην Τσεχοσλοβακία. Μπράβο. Ο οποίος έβαλε το εξής θέμα, ότι οι αξίες του καπιταλισμού, της ανταγωνιστικότητας, της αρπαχτής, της άκρατης ατομικότητας συγκρούονται με τις αξίες της συλλογικότητας, της αλληλεγγύης, και θα πρέπει να δείξουμε στους πολίτες τι προτιμούν, βιώνοντας και αυτή την κρίση, διότι όπως είπε και σωστά είναι οι πολιτισμικές ρίζες της κρίσης. Μιας κρίσης που πρώτα απ' όλα είναι πολιτισμική με την έννοια των αξιών. Αυτό που είπε ο Ηλίας ως πρωταρχικό, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να το κάνουμε θέμα στο τραπέζι της κάθε ελληνικής οικογένειας, γιατί από εκεί ξεκινάει η βιομηχανία του θεάματος και της διαφήμισης και της προπαγάνδας γενικότερα. Τι αξίες θέλουμε, αυτές που βλέπουμε στο τηλεοπτικό αυτό πάνελ κάθε βράδυ, δηλαδή, και μάλιστα και αυτές οι αξίες του καπιταλισμού, το είπε πολύ ωραία ο Ηλίας, υπονομεύονται
υπονομεύεται ακόμα το σπίτι που πήρε κάποιος με δάνειο, γιατί δεν είναι όλοι που κληρονόμησαν σπίτια και περιουσίες στην Ελλάδα. Αυτός που πήρε με εργασία μια ζωή σήμερα χάνει το σπίτι του. Κάνει το σπίτι του από τις τράπεζες κλπ. Επομένως θα πρέπει να δούμε το πράγμα στις ρίζες του και στις βάσεις του. Δηλαδή πρέπει, Σωτήρη, να συνειδητοποιηθεί ότι απειλείται με εξαχρίωση και εξόντωση ο ελληνικός λαός. Ιδιαίτερα οι εργαζόμενοι, συνταξιούχοι και νεολαία. Και όχι μόνο, και οι ιδιοκτήτες. Αυτό εννοώ. Δηλαδή, με την έννοια ότι τα τελευταία χρόνια και οι εργαζόμενοι, έτσι, και οι επαγγελματίες και οι μικρομεσαίοι και οι συνταξιούχοι είχαν κατορθώσει να κάνουν μια κάποια περιουσία σε μεγάλο βαθμό με δανεικά, αλλά είχαν την ικανότητα να ανταποκρίνονται. Τώρα τους στερείται η δυνατότητα να ανταποκρίνονται και υπάρχει κίνδυνος άμεσος, δηλαδή δεν υπάρχει καμία πρόνοια από κυβερνητικής πλευράς, μόνο για τις τράπεζες ενδιαφέρονται να βοηθηθούν οι δανειολήπτες. Ο ΣΥΡΙΖΑ παρουσίασε πολύ ωραίες θέσεις πάνω σε αυτά τα ζητήματα για την προάσπιση των δανειοληπτών, οι οποίοι απειλούνται με το να χάσουν τις περιουσίες τους, έτσι, οι οποίες έχουν αποκτηθεί με τεράστιες θυσίες. Δεν θέλω να επανέλθουμε, υπάρχει μία μυθολογία η οποία θα αποδομηθεί και στην προεκλογική περίοδο από το ΣΥΡΙΖΑ, θα το κάνουμε και εδώ στα Βρυλίσια, οργανώνοντας την προεκλογική μας εκστρατεία που λέμε σε εισαγωγικά, με την έννοια ότι δεν έχετε προτάσεις. Και μόνο ότι οι τράπεζες έχουν επιδοτηθεί με 1 τρισεκατομμύριο ευρώ και έχουν μείνει οι ανάγκες της κοινωνίας πίσω, δείχνουν πού είναι ο δρόμος. Και μη μας πείτε, εμείς και στα πλαίσια του καπιταλισμού και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης έχουμε πει κάτι που σήμερα το λένε χωρίς να ντρέπονται ακόμα και τραπεζίτες. Δηλαδή ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αντί να δανείζει με 1% τα εθνικά κράτη, δάνειζε τις εμπορικές τράπεζες με 1%, οι οποίες δάνειζαν το δημόσιο με 5, 6 και 7%. Δηλαδή η ευρωπαϊκή νόμιμη τοκογλυφία υπονόμευσε τις εθνικές οικονομίες και συσσόρευσε όλο αυτό το πρόβλημα, το οποίο έγινε μια ορολογιακή βόμβα πλέον για όλη την Ευρώπη. Επομένως το παραμύθι ότι δεν έχετε προτάσεις, όπως επίσης αυτό που λέει η αριστερά εδώ και πάνω από μια δεκαετία, το είπε ο Ζακ Ντελόρ, χωρίς και αυτός να έχει ντροπή, ο οποίος ήταν από τους ιδρυτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Ζακ Ντελόρ είπε αυτό που λέει η αριστερά χρόνια, ότι το δημοσιονομικό σύμφωνο σταθερότητας, αυτή η μέγενη, η οποία διαταγμάτων τα οποία βγάζουν ισχυρές οικονομίες, το πώς έγιναν ισχυρές οικονομίες τύπου Γερμανίας είναι μια συζήτηση που την έχουμε κάνει εδώ, είναι πολύ μεγάλη κλπ. Ας θυμηθεί η Γερμανία ποιος τη βοήθησε το 1953 να στηριχθεί μέσα από τα ερείπια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Λοιπόν, επομένως υπάρχουν... ο Ζακ Τελόρ είπε αυτό το σύμφωνο ζουρλομανδία αποκάλεσε. Όταν η αριστερά πρότεινε και μάλιστα είχε βάλει στόχο 1 εκατομμύριο υπογραφές να πάνε στο Ευρωκοινοβούλιο και να συζητηθεί η κατάργησή του και ένα σύμφωνο ανάπτυξης και απασχόλησης με όρους βέβαια καθολικότητας και όχι ταξικών και περιφερειακών ανισοτήτων όπως γίνεται σήμερα. Όπως επίσης ένα σημαντικό θέμα στα πλαίσια του καπιταλισμού τώρα μιλάμε. Αυτά τα περίφημα έσπατα ευρωπαϊκά κονδύλια βγαίνουν τώρα πρώην υπουργοί πάλι χωρίς ντροπή και λένε, ας πούμε, για την ψυχιατρική μεταρρύθμιση έχουμε απορροφήσει το 3% και κλείνουν ψυχιατρικές κλινικές. Άκουσον, δεν μιλάμε τώρα, μιλάμε για την αιχμή του δώρατος. Ψυχικά ασθενείς πετιούνται στο δρόμο διότι ο ελληνικός καπιταλισμός, αυτός ο σχηματισμός δεν μπόρεσε λόγω ανικανότητας να απορροφήσει τα κονδύλια που πηγαίνουν στην ψυχιατρική μεταρρύθμιση. Δεν μπαίνω τώρα στη φιλοσοφία ούτε στην ουσία ποια ψυχιατρική μεταρρύθμιση ακολουθούν, δεν είναι και της ειδικότητάς μου. Αλλά θέλω να σας πω ότι η αριστερά και αυτό που είπε ο Ηλίας, αλλά και σήμερα βλέπω εδώ
Μία πρόταση που αφορά τους αγρότες και τους μικρομεσαίους συσάχθεια, να θυμηθούμε την αρχαία ελληνική οικονομική, πολιτική και φορολογική, για μικρομεσαίους και αγρότες ρήξη με την τραπεζική τοκογλυφία. Και όπως αυτό βέβαια αναπτύσσεται κλπ. Και για τους δανειολήπτες υπάρχει μία πρόταση η οποία έχει υποστηριχθεί και από το ΣΥΡΙΖΑ τραπεζοϊπαλλήλων. Και εγώ συγκινούμαι όταν ομάδες της αριστεράς ίστανται υπεράνω συντεχνιακών συμφερόντων και βάζουν το όφελος του κοινωνικού συνόλου από το επίδομα, το μισθό, χωρίς να το υποτιμώ και αυτό ότι είναι η επιβίωση, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να βγαίνουν και με τέτοια θέματα, και εγώ χειροκροτώ αυτές τις πρωτοβουλίες που ξεπερνούν τον εαυτό τους και λένε προς το κοινωνικό σύνολο με ποια μέτρα πρέπει να ανακοφιστεί ο δανειολήπτης, ο οποίος ήταν θύμα μιας τοκογλυφικής τραπεζικής πολιτικής. Σωτήρη, δεν ξέρω. Σε σχέση, επειδή δείξαμε και το θέμα της Γερμανίας, εδώ πρέπει να ξεσκεπαστεί και ένας άλλος μύθος που προβάλλουν τα ελεγχόμενα ΜΜΕ, κατ' υπόδειξη. Λένε ότι οι Γερμανοί φορολογούμενοι, οι Ολλανδοί φορολογούμενοι υφίστανται θυσίες για τους Έλληνες, οι οποίοι είναι σπάταλοι, και όλα αυτά τα ιδεολογήματα, τα ανήθικα και απαράδεκτα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, η Γερμανία δανείζεται με πολύ χαμηλά επιτόκια, πολλές φορές μηδενικά. Και δανείζει εμάς με 5, με 5,5, με 6 και αποκομίζει τεράστια κέρδη. Δηλαδή μιλάμε, δεν είναι τόσο αθώες όλες αυτές οι πολιτικές και οι κατευθύνσεις που έχουν πάρει και που απειλούν την ελληνική οικονομία και κοινωνία με καταβαράθρωση. Ήδη έχουμε μπει σε μια τέτοια διαδικασία και τον ελληνικό λαό με αφανισμό. Και πέρα από όλες αυτές τις κερδοσκοπικές κινήσεις με τις οποίες έχει συνταυτιστεί η κυρίαρχη ελληνική τάξη, το θέμα είναι ότι δεν οδηγούν, θέλουν να χτυπήσουν και τις παραδόσεις και τις τάσεις του ελληνικού λαού που είναι συνδεδεμένος με αντιστασιακές δραστηριότητες. Και γενικότερα ο Νότος ο ευρωπαϊκός έχει αγωνιστικές παραδόσεις. Και με όλη αυτή την έννοια βλέπουμε ότι το χρηματιστικό και χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο αποσκοπεί στο να εκμηδενήσει και πιθανές εστίες αντίστασης. Και το ζήτημα είναι ότι έχει αναπτυχθεί μια πρακτική η οποία είναι πολύ επικίνδυνη, να καταστέλουν εν τη γενέση τις αντιδράσεις, τις αγωνιστικές του ελληνικού λαού. Βλέπουμε δηλαδή μόλις πάει να ξεκινήσει μια κινητοποίηση, μια αγωνιστική δραστηριότητα, μια σύναξη των διαμαρτυρωμένων στο Σύνταγμα κλπ. Το είδαμε τώρα και με αφορμή τον απλό κόσμο που πήγαινε να ποτίσει μια φόρο τιμής στον φαρμακοποιό που αυτοκτόνησε διαμαρτυρόμενος με προχωρημένες πολιτικές θέσεις. Επενέβησαν και κατέστηλαν όλη αυτή την κίνηση, η οποία μπορούσε να πάρει παναθηναϊκή και ευρύτερη διάσταση. Δηλαδή καταστέλουν εν τη γενέση τους τις αντιδράσεις των εργαζομένων, της νεολαίας και άλλων επαγγελματικών κατηγοριών που δοκιμάζονται από την κρίση. Και εδώ υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτή η πολιτική της άμεσης καταστολής, της βίας, που έχει, ας μην το κρύβουμε έτσι, ολοκληρωτικές αποχρώσεις, ιδιαίτερα επικίνδυνες για τους δημοκρατικούς θεσμούς, έστω και αυτούς τους αστικούς κοινοβουλευτικούς ή, ας το πούμε, δημοκρατικούς θεσμούς. Πλέον έχουμε μπει σε πολύ επικίνδυνες καταστάσεις που πρέπει να υπάρξει μια γενικότερη αντίδραση και από ελληνικής πλευράς, εννοώ των καταπιεζομένων, αλλά και των καταπιεζομένων άλλων χωρών. Και πρέπει να προχωρήσουμε σε πιο άμεση και ισχυρή σύνδεση των αντιστάσεων σε ευρωπαϊκό επίπεδο και γενικότερα διεθνών. Ο Ηλίας ο Νικολόπουλος μπορεί να σας πει πολλά, ότι είναι επανάληψη των σκηνών του 65 με μια γενικευμένη προβοκάτσια όταν ο λαός κατεβαίνει στους δρόμους. Δεν χρειάζεται πολύ φιλοσοφία πάνω σε αυτό. Δεν θέλω να επεκταθώ στο θέμα της βίας, η οποία και αυτοί που το λένε υποκριτικά καταδικάζουμε όπου και αν προέρχεται. Δεν την καταδικάζουν όμως όταν έχουμε, όπως άκουσα σήμερα το πρωί, 57 απολύσεις από μια επιχείρηση που τους είπε εάν θέλετε να μείνετε θα πληρώνεστε 2 ώρες κάθε μέρα, 170 ευρώ το μήνα,
Αν αυτό δεν είναι βία που σπρώχνει στον κόσμο στην ζητιανιά και στους σκουπιδοτζανικέδες, τι είναι? Να πω κάτι που είπε ο Ηλίας για τη Γερμανία. Εγώ δεν συμπαθώ τον Ντανιέλ Κομπετίτ, διότι ήταν υπέρ των βορβαδισμών στη Ιουγκοσλαβία του ΝΑΤΟ. Όμως οφείλω να πω ότι όρθωσε το ανάστημά του στο Ευρωκοινοβούλιο και είπε στην κυρία Μέρκελ ότι τα όπλα που πουλάνε οι γερμανικές πολεμικές βιομηχανίες στην Ελλάδα είναι οι αιτίες όπου εσείς μεν στηρίζετε την εξαγωγική σας βιομηχανία, αλλά κάνετε εμπόριο με αυτό το πράγμα και βυθίζετε μια χώρα στην αποανάπτυξη και στην εξάρτηση. Οφείλω να του πω ότι έχει απόλυτο δίκιο και μπράβο που τέτοιες φωνές βάζουν το χέρι επί των τύπων των ύλων, ότι ο μιλιταρισμός είναι ένα εμπόριο πολύ επικερδές και ας αφήσουν τα περί τεμπέλιδων Ελλήνων κλπ. Είναι πολλά που θα μπορούσαμε να πούμε. Θέλω όμως να έρθω στο τελευταίο, διότι σας κουράσαμε χωρίς διάλειμμα και χωρίς μουσική. Σωτήρη, μια μικρή παρένθεση σε σχέση με τα Ιουλιανά που είχαμε ζήσει, επειδή έχω λάβει και τότε στους αγώνες βεβαίως άμεσα. Τότε ο κατασταλτικός μηχανισμός κυρίαρχης τάξης, με εξαίρεση την περίοδο της δικτατορίας που κατέβασε τα τάγκς, δεν ήταν τόσο ισχυρός και πεπειραμένος για να αντιμετωπίζει λαϊκές κινητοποιήσεις μεγάλης κλίμακας, όπως είναι σήμερα, που προσπαθούν να καταστήλουν τα πάντα εν τη γενέση τους, πράγμα που είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο. Και γι' αυτό είπαμε ότι υπάρχει κίνδυνος, άμα κλείσουν οι τρόποι δημοκρατικής έκφρασης του κόσμου, που ήδη κλείνουν, υπάρχει κίνδυνος, σε περίπτωση που δεν υπάρχει άλλου είδους διέξοδος, για τυφλές εξεγέρσεις, οι οποίες έχουν τεράστιο κόστος για μια κοινωνία. Και εδώ είναι το πρόβλημα το μεγάλο, ότι θα πρέπει να αναλυφθούν πρωτοβουλίες από τις ριζοσπαστικές δυνάμεις αριστεράς, ώστε όλες αυτές οι προτάσεις τους, οι άμεσες, που είναι πολύ σωστές και επεξεργασμένες, να συνδεθούν με γενικότερες διαδικασίες αλλαγής ελληνικής κοινωνίας, σε συνδυασμό με ανάλογες προσπάθειες σε άλλες περιοχές του ευρωπαϊκού χώρου και ιδιαίτερα του Νότου. Μου είπε να κλείσουμε με αυτό, το οποίο αυτό που θα πω τώρα είναι μια ολόκληρη εκπομπή. Θα επανέλθουμε όμως, δεν θέλω να σας κουράσουμε πολύ, κάτι που μου είπε στην πολυκατοικία ένας άνθρωπος, ο οποίος δεν είναι στην αριστερά. Μου λέει το εξής: βλέπω το αδιέξοδο που έχει προκαλέσει εδώ και χρόνια το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Σε παρακαλώ, μου λέει, βλέπω με συμπάθεια τους ηγέτες της αριστεράς, εννοούσε το ΣΥΡΙΖΑ συγκεκριμένα, επειδή γνωρίζει την ιδιότητά μου, και θέλω να ρωτήσω το εξής. Βλέπω ότι στις δημοσκοπήσεις τα τρία κόμματα της αριστεράς, τα μεγάλα, ΚΚΕ, ΣΥΡΙΖΑ, ΔΙΜΑΡ, παίρνουν γύρω στο 36%. Ποια θα είναι η στάση μετά τις εκλογές για την ανάληψη κυβερνητικών ευθυνών? Βεβαίως γνωρίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δια των ηγετών του δηλώνει την κοινή δράση και συνεργασία της αριστεράς πολύ καιρό πριν κλπ. Δεν ξέρω, δεν ζω τα πράγματα να δω αν είναι πλήρως ειλικρινής και στην πρακτική του, αλλά εγώ το εισπράττω ως ένας άνθρωπος της τηλεόρασης, βλέποντας να μιλάει ο Τσίπρας, να μιλάει ο τάδε. Τι γίνεται, μου λέει, υπάρχει... Εγώ δεν είμαι από αυτούς που θα φοβηθούν να αναλάβει κυβερνητικές ευθύνες η αριστερά. Τι γίνεται με το θέμα αυτό? Θέλω λοιπόν να το συζητήσουμε εν ολίγης, χωρίς να είναι πολύ μεγάλο θέμα, με τον καθηγητή μας εδώ, ο οποίος και αυτός προέρχεται από τα σπλάχνα της αριστεράς και μάλιστα έχω πει και άλλες φορές, τον έχω παρουσιάσει, έχει ζήσει εκείνη την εποποιία του 1-1-4 και του 15% της προδικτατορικής αριστεράς, της ΕΔΑ, με ό,τι εποποιία, αλλά και δεν την εξιδανικεύουμε ποτέ. Έχει λοιπόν το βάθος εκείνο να μας πει με την αυτογνωσία του χθες πώς πορευόμαστε σήμερα. Θέλω να κάνουμε μια πρώτη συζήτηση και θα το
επειδή έρχονται και εκλογές, το φιλόξενο αυτό κανάλι και χώρος θα μας ξαναδεχθεί να μιλήσουμε και για το θέμα αυτό εν εκτάσει. Θέλω όμως μια πρώτη τοποθέτηση, το χρωστάω στο φίλο μου που μου είπε σήμερα με το καλημέρα σας τι γίνεται με το θέμα. Ηλία. Είναι από τα κεφαλαιώδη θέματα και ιδιαίτερα δύσκολο. Διότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει εκδηλώσει την ενωτική του βούληση και καταβάλει προσπάθειες σε αυτήν την κατεύθυνση, αλλά δυστυχώς τόσο από πλευράς ΚΚΕ όσο και Δημάρ δεν υπάρχει η απαιτούμενη ανταπόκριση. Από αυτή την άποψη, επειδή ξέρεις έχουμε ζήσει το εγχείρημα του ΣΥΡΙΖΑ από τα πρώτα βήματα, ο ΣΥΡΙΖΑ, εάν ήταν πιο τολμηρός και είχε ανοιχτεί στην ελληνική κοινωνία τότε που είχε ένα ρεύμα, όπως θα θυμάσαι πολύ καλά, δημοσκοπικό, 18-20%, αν είχε ανοιχτεί στην κοινωνία, διαμορφώνοντας εκείνη την περίοδο οργανώσεις, καλώντας τον κόσμο να αυτοοργανωθεί στο εσωτερικό του κτλ., πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή θα έτεινε να ανακηρυχθεί σε πρώτο κόμμα ή έστω σε αξιωματική αντιπολίτευση. Έχοντας και κοινωνικό υπόβαθρο. Ακριβώς, διότι θα στηριζόταν σε ζωντανές κοινωνικές δυνάμεις και τώρα στηρίζεται, αλλά σε πιο περιορισμένες από ό,τι μπορούσε και είχε η δυναμική του. Από αυτή την άποψη ενδεχομένως δεν θα είχε γίνει και η διάσπαση που οδήγησε στη Δημάρ, έτσι, και ενδεχομένως και διάφορες δυνάμεις που είναι εγκλωβισμένες στο ΚΚΕ θα είχαν προσχωρήσει ή και νέοι άνθρωποι, ανέντακτοι κλπ. Και η αριστερά με αυτή τη δυναμική, την κινηματική, τη ριζοσπαστική, τη σύγχρονη, θα μπορούσε να διεκδικήσει και την εξουσία και ή στη χειρότερη περίπτωση να ανακηρυχθεί σε αξιωματική αντιπολίτευση, διότι έστω και διασπασμένη σήμερα η αριστερά, πολύ σωστά το τόνισες, έχει ένα 32 με 40% περίπου, αν βάλεις και ανταρσία κλπ. Ναι. Βλέπουμε δηλαδή ότι η ελληνική κοινωνία στηρίζει τις αριστερές εκφράσεις. Το θέμα είναι αν οι ίδιες οι πολιτικές εκφράσεις της αριστεράς έχουν τη δυνατότητα να ανταποκριθούν σε αυτή τη βούληση του ελληνικού λαού, ο οποίος αυτή τη στιγμή παρέχει, παρά τη διάσπαση, μαζικά την υποστήριξή του στην αριστερά. Αλλά όπως ξέρουμε, η ισχύς εν τη ενώση. Και εγώ να πω κάτι και να το κλείσουμε. Υπάρχουν ορισμένα ποιοτικά στοιχεία των δημοσκοπήσεων τις οποίες διαβάζουμε. Δεν θέλω να πω συνολικά για το θέμα των δημοσκοπήσεων και των εταιριών που τις κάνουν και με ποιους όρους, συνθήκες και όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει παίρνω το αποτέλεσμα αυθαίρετα κι εγώ και βλέπω ότι τα ακροατήρια και του ΣΥΡΙΖΑ και του ΚΚΕ και της Δημάρ έχουν ένα πλειοψηφικό ρεύμα υπέρ, προσέξτε, της φράσης της κοινής δράσης και της συνεργασίας της αριστεράς. Η ενότητα είναι κάτι άλλο, δηλαδή να κάνεις ένα ενιαίο κόμμα με βάση και τις πραγματικότητες στη Γερμανία, στην Πορτογαλία, στην Ισπανία κλπ. Και μάλιστα σε αυτές τις τρεις μεγάλες χώρες της Ευρωζώνης και της Ευρώπης έχετε υπόψη ότι υπάρχει κοινή δράση των κομμουνιστικών κομμάτων και των άλλων ρευμάτων της αριστεράς, ριζοσπαστικών κλπ, τα οποία έχουν προέρθει από άλλες μήτρες, τροτσκιστική, μαοϊκή αριστερά κλπ, και έχουν όμως βρει μια κοινή στέγη, να το πω έτσι, και μέσα και έξω από τη Βουλή διαμορφώνονται καταστάσεις, ιδιαίτερα στη Γερμανία είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που γίνεται. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι η ώρα της ευθύνης θα αναταράξει, θα αναγκάσει, εγώ θα το ήθελα με πειθό, να βγει η αριστερά σύσσωμη και να επαναλάβει, χωρίς να σημαίνει τα λόγια του Γλινού, τι είναι και τι θέλει το ΕΑΜ. Δηλαδή, ενώ είναι δεδομένο ποιοι είμαστε, ότι είμαστε διαφορετικοί, μπροστά στον κατακτητή τότε και στην επέλαση του καπιταλισμού σήμερα θα έπρεπε να υπάρχει η οριμότητα, η συνείδηση και η ευθύνη ότι εμείς παραπερίζουμε τους στρατηγικούς μας, αν και ούτε και με τους στρατηγικούς στόχους υπάρχει διαφορά, παραμερίζουμε ενδιάμεσους στόχους ή αντιλήψεις κλπ. Θα τους δούμε στην πορεία, θα μας δώσει και η ζωή το υλικό αυτό να ξανακοιτάξει ο καθένας
τις τακτικές του και τις ακόμα και στρατηγικές του και να προχωρήσουμε μαζί, διότι αυτή τη στιγμή, όπως έλεγε και ο Γλινός, προέχει η επιβίωση του λαού, η επιβίωση της χώρας. Επομένως, για να είμαστε γόνιμοι και δημιουργικοί με την αυτογνωσία του χτες, για να πάμε σε ένα δημιουργικό σήμερα και αύριο, πιστεύω ότι αυτές οι αντιλήψεις θα παίξουν το ρόλο τους. Μακάρι να είναι καταλυτικός και μακάρι, ας πούμε, να δώσει πνοή. Εγώ σας είπα το περιστατικό στην πολυκατοικία, ο οποίος δεν ανήκει στην αριστερά, προέρχεται από τη συντηρητική παράταξη και όμως προσβλέπει με ενδιαφέρον, και δεν είναι ο μόνος. Στις εκδηλώσεις μας, μου έλεγαν προχτές στο Εγάλειο, στο κλειστό γυμναστήριο που μίλησαν και οι Γερμανοί σύντροφοι, ήρθε κόσμος από όλο το φάσμα. Επομένως, πιστεύω ότι αυτό θα είναι μια χημεία καταλυτική. Δεν ξέρω αν θα διαψευστώ, δεν το θέλω. Θέλω όμως να πω ότι είμαι ιστορικά αισιόδοξος ότι όλες αυτές οι παρακαταθήκες θα πιάσουν τόπο. Ένας από τους λόγους, γιατί είμαι ο οργανωτής της εκδήλωσης για τον Νίκο Μπελογιάννη, ένα σημείο της απολογίας του, που δεν ήταν απολογία βέβαια, ήταν κατηγορητήριο, για να είμαι και σαφής. Ποιος να απολογηθεί τώρα? Λοιπόν, ο Νίκος Μπελογιάννης έχει και ένα άλλο στοιχείο ποιοτικό, μία παλαϊκή συσπήρωση για θέματα εθνικής ανεξαρτησίας, βεβαίως για θέματα ειρήνης, και σήμερα η ειρήνη με άλλους σχετισμούς είναι στο επίκεντρο, μια παλαϊκή συσπήρωση. Αυτό λοιπόν, αυτή η παρακαταθήκη είναι και σήμερα επίκαιρη και πιστεύω ότι μπορούμε να την οικοδομήσουμε και με τους νέους ανθρώπους, αυτό που είπε ο Ηλίας, που μεταναστεύουν ή είναι σε δεινή θέση, θα πρέπει να δούνε ενεργητικά και δυναμικά πέρα από την προσωπική τους περίπτωση και ένα άλλο άνοιγμα στην οικονομία, στην αγορά, με την καλή έννοια την αγορά, ώστε να έχουμε και θέσεις εργασίας κλπ. Αυτές οι προτάσεις αριστεράς ανοίγουν διέξοδο, ανοίγουν δρόμους, ώστε να μην ξενιτεύεται ο ανθός του επιστημονικού δυναμικού της χώρας. Ηλία, πες και εσύ κάτι και το κλείνουμε. Συμφωνώ μαζί σου. Κοίταξε, εγώ επειδή έχω ζήσει την εμπειρία της ΕΔΑ, ναι, και πιο συγκεκριμένα της νεολαίας της ΕΔΑ, που ήταν ένας ενιαίος φορέας αριστεράς. Ήτανε φίλοι, το έχουμε ξαναπεί, συμφοιτητές και σύντροφοι με το Σωτήρη Πέτρουλα στην ΑΣΟΕ και στην ΕΔΑ και στην Νεολαία Λαμπράκη. Ακριβώς. Έχω ζήσει την εμπειρία της ΕΔΑ μέσα από τις γραμμές της νεολαίας της ΕΔΑ, που είχε μια περίφημη νεολαία τότε η ΕΔΑ, που ηγήθηκε των αγώνων 1-4, 15% κλπ. Έζησα την εμπειρία της Δημοκρατικής Νεολαίας Λαμπράκη, που ήταν μια οργάνωση νεολαίστικη ανοιχτή, που επαναστατικοποίησε πολιτικά και πολιτιστικά την ελληνική κοινωνία. Έζησα και την πολύ χρήσιμη εμπειρία του ΠΑΣΟΚ του 74-77, που έβαλε τα θεμέλια για ένα ριζοσπαστικό κίνημα, ανεξάρτητα από την πορεία και την κατεύθυνση που πήρε αργότερα. Και ζήσαμε και την πολύ προχωρημένη εμπειρία του ΣΥΡΙΖΑ, ιδιαίτερα την περίοδο που ο ελληνικός λαός μας στήριζε ανοιχτά και καθαρά, και που αν εμείς είχαμε κατορθώσει να εκφράσουμε με ριζοσπαστικό και τολμηρό τρόπο τη στήριξη αυτή του ελληνικού λαού, κάνοντας άνοιγμα στον ελληνικό λαό και ιδιαίτερα στην νεολαία που μας αγκάλιαζε, αυτή τη στιγμή θα ήμασταν σε πολύ καλύτερη θέση από ό,τι είμαστε σήμερα, για να βοηθήσουμε την ελληνική κοινωνία να ξεπεράσει τα πολύ σοβαρά προβλήματά της. Αλλά πιστεύω ότι οι δρόμοι είναι ανοιχτοί και χρειάζεται πολλή δουλειά. Ο ελληνικός λαός, ο Σάκης, στρατεύτηκε αντιστασιακά, πέτυχε πολλά πράγματα. Λοιπόν, σας αφήνουμε να στέλνετε μηνύματα, να παίρνουμε μηνύματα από την εκπομπή, πέρα από αυτά στους δρόμους που συναντιόμαστε, για να ξέρουμε κι εμείς ότι δεν σας κουράζουμε, δεν έχουμε μια ξύλινη γλώσσα, δεν είμαστε άνθρωποι οι οποίοι δεν το ψάχνουμε, δεν το ερευνούμε, και οπωσδήποτε ό,τι κακό κείμενο βλέπετε στη διάθεσή σας και εδώ στο κανάλι, να το παίρνουμε και να το γονιμοποιούμε στην επόμενη εκπομπή, ώστε να μην κάνουμε πράγματα που δεν επιθυμείτε. Πάλι ευχαριστούμε, ζητάμε συγγνώμη που δεν είχαμε και το μουσικό μας πλαίσιο, το οποίο φέρνουμε άλλες φορές, αλλά η τεχνολογία επιτάσσει
περιορισμούς. Λοιπόν, να τους δεχθούμε. Σας αφήνουμε και πάλι ευχαριστίες στον κύριο Γιώργο Παναγόπουλο. Ευχαριστώ τον Ηλία τον Νικολόπουλο, φίλο, σύντροφο. Μια πολύτιμη εμπειρία όχι μόνο στην οικονομική σκέψη και την πολιτική σκέψη. Εδώ συμπολίτες στα Βρυλίσια, και θα έχετε από εμάς και άλλες παρεμβάσεις με άλλου είδους ποικιλίες. Δηλαδή θα ήθελα, για παράδειγμα, όταν έρθει ο Ιούλιος και είμαστε καλά, να κάνουμε ένα αφιέρωμα στο Σωτήρη Πέτρουλα. Είναι πάντα επίκαιρη, με πρωτότυπα στοιχεία, ώστε να γνωρίζουν οι νεότεροι ποιοι ήταν οι νεολαίοι της εποχής, και υπάρχουν καινούργια στοιχεία και για τη δολοφονία του κλπ. Λοιπόν, γεια σας, ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Γεια σας.